κέντρο ικανοτήτων i4 by Design με επίκεντρο τις τεχνολογίες Industry 4 παρέχει στρατηγική και επιχειρησιακή υποστήριξη στις ελληνικές μεταποιητικές επιχειρήσεις με στόχο τον ψηφιακό και τεχνολογικό μετασχηματισμό των βιομηχανικών τους διεργασιών. Μέσα από ένα ευρύ φάσμα γνώσεων, μεθοδολογιών, ψηφιακών εργαλείων και υπηρεσιών, αναδιαμορφώνει τα οργανωτικά, επιχειρηματικά και στρατηγικά τους μοντέλα, διατηρώντας παράλληλα σε υψηλό επίπεδο την ανταγωνιστικότητά τους. Το i4 by Design, υπό τη μορφή ενός συνεργατικού σχηματισμού καινοτομίας, πλαισιώνεται από ένα ερευνητικό οργανισμό και 22 ελληνικές επιχειρήσεις στον τομέα της Industry 4 και των Logistics 4, αποτελώντας συνδετικό κρίκο μεταξύ της έρευνας και των επιχειρήσεων.